να ετοιμαστούν. Ναι, δεν έχει ολοκληρωθεί η επεξεργασία των μέτρων για τα 11,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Γίνεται προσπάθεια έτσι ώστε να αποφευθούν οι οριζόντιες περικοπές, με τις οποίες είμαι κατηγορηματικά αντίθετος, να προστατευθούν για να μην ματώσουν κι άλλο τα χαμηλά και μικρομεσαία εισοδήματα, είτε αυτά αφορούν σε μισθούς είτε αφορούν σε συντάξεις. Υπάρχει αναμφισβήτητα το πρόβλημα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης δεν είναι επιτρεπτό να δεχθούν μεγάλες περικοπές, γιατί σε κάθε περίπτωση, ιδιαίτερα στην παρούσα πολιτική και κοινωνική στιγμή, οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης είναι εκείνοι οι οποίοι υποκαθιστούν το απουσιάζον κοινωνικό κράτος. Βεβαίως, η προσπάθεια για την εξέβρεση των 11,5 δισεκατομμυρίων ευρώ συνεχίζεται με βάση αυτούς τους άξονες που διεκδικώ να υπάρξουν. Όχι στις οριζόντιες περικοπές, όχι περαιτέρω μάτωμα της ελληνικής κοινωνίας. Και βεβαίως η εξέβρεση των ποσών για τη συμπλήρωση των 11,5 δισεκατομμυρίων δεν μπορεί να αυτονομείται. Πρέπει να έχει σχέση με ένα ευρύτερο αναπτυξιακό πρόγραμμα που πρέπει άμεσα να δρομολογηθεί. Πρέπει να εντάσσεται στη διεύρυνση του πρωτογενούς τομέα παραγωγής, αλλά και στο πλαίσιο των ουσιαστικών προοδευτικών μεταρρυθμίσεων που πρέπει να υπάρξουν και όχι μόνο στο κράτος. Και πάντα με τον αγώνα και την προσπάθεια η Ελλάδα να παραμείνει στην Ευρωζώνη και στο ευρώ. Με τα ειδικά μισθολόγια, κύριε Πρόεδρε, τι θα γίνει? Συνεχίζεται η συζήτηση και η επεξεργασία των σχετικών αριθμών και βεβαίως των σχετικών αριθμών που αφορούν σε ανθρώπους, που αφορούν σε λειτουργούς. Θα υπάρξει νέα συνάντηση? Θα υπάρξει και νέα συνάντηση, κύριε Πρόεδρε? Θα υπάρξει και άλλη συνάντηση. Κύριε Πρόεδρε, για τις συντάξεις του ΟΓΑ είναι δεδομένο ότι θα περικοπούν? Οι συντάξεις του ΟΓΑ, όπως σας έχω πει και την προηγούμενη φορά, δεν πρέπει να περικοπούν και δεν θα περικοπούν.